Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας για μία ακόμα φορά στο δικό μου κανάλι, το rad.gr. Έτοιμοι για να παρουσιάσουμε ένα ακόμη επεισόδιο της σειράς αισθηματικές ανατροπές. Ή θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε πως η πανσέλινος της συγκομιδής, η οποία είναι αύριο, επηρεάζει τα δικά μας αισθηματικά. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι για να ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε εδώ, αγαπητοί φίλοι και φίλες, έχουμε 4 μικρές εικόνες, οι οποίες αναπαριστούν 4 μορφές. Η πρώτη είναι μια γυναίκα η οποία είναι σκεπτωμένη. Αυτό υποδηλώνει την κατάσταση στην οποία βρίσκεται τώρα. Η δεύτερη, η οποία είναι σε μια κατάσταση συναισθηματικής κούρασης και εξάντλησης. Αυτό υποδηλώνει ποια είναι τα εμπόδια τα οποία παρουσιάζονται αυτή τη στιγμή στην αισθηματική ζωή. Η τρίτη, η οποία δείχνει ενθουσιασμένη, είναι σαν να υποδηλώνει ότι βρήκε την χρυσή τομή στο πρόβλημα που την απασχολεί. Και η τέταρτη είναι εκείνη η οποία οδηγεί στο τι ακριβώς θα πρέπει να περιμένετε εάν υλοποιήσετε την χρυσή τομή την οποία έχετε βρει. Πάμε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και φίλες, θα χρησιμοποιήσουμε την Erotic Fantasy όσον αφορά για την πρώτη κάρτα. Κρυή. Εδώ υποδηλώνει ότι εσείς είσαστε σε μια κατάσταση πνευματικής σύγχυσης. Εδώ υποδηλώνει ότι υπάρχουν πάρα πολλά μέτωπα τα οποία έχετε, πολλές επιλογές, όχι μέτωπα, ότι υπάρχουν πολλές επιλογές και εσείς δεν ξέρετε στην πραγματικότητα από πού να ξεκινήσετε. Πρέπει να δώσετε σημασία σε θέματα τα οποία αφορούν την οικογένεια, τη δική σας αισθηματική σταθερότητα, σε θέματα καριέρας, πού ακριβώς πρέπει να κινηθείτε. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι αυτή η πνευματική κατάσταση και σύγχυση είναι, λέει, κάτι το οποίο πρέπει να επιλυθεί. Η δεύτερη μορφή, η οποία παρουσιάζεται, να δούμε τι ακριβώς έχει να μας πει, ποιος είναι ο ανασταλτικός παράγοντας, τι είναι αυτό το οποίο εμποδίζει εσάς να βγείτε μέσα από αυτή την πνευματική σύγχυση. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε ένα νέο κατάστρωμα, θα χρησιμοποιήσουμε την Olympian Tarot. Εδώ μας λέει για τον υπότη των διναρίων. Εδώ πρέπει να ξέρετε ότι εσείς με τον υπότη, λέει, των διναρίων είσαστε άτομα τα οποία στην πραγματικότητα εργάζεστε πάρα πολύ. Είσαστε άτομα τα οποία χαρακτηρίζεστε ότι είστε ιδιοφυεί. Απ' την άλλη πλευρά όμως είσαστε και εξαιρετικά συντηρητικά. Δείχνει ότι εσείς περισσότερο δίνετε μεγαλύτερη βαρύτητα επάνω σε θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη δική σας εργασία, με το δικό σας χρήμα και κατά πάσα πιθανότητα αυτό είναι σαν να αποσταθεροποιεί εσάς από τη σχέση σας. Το ίδιο βέβαια, για να ξέρετε, μπορεί να είναι και από την πλευρά του δικού σας συντρόφου. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν έχει να κάνει με το δικό σας το σύντροφο, έχει να κάνει με εσάς, έχετε ανοίξει πολλά μέτωπα και αυτή τη στιγμή το κυριότερο που πρέπει να καλύψετε είναι είτε η δική σας επίτευξη στόχου σε κάποιο μεγάλο έργο, είτε επίλυση οικονομικών θεμάτων και οικονομικών προβλημάτων. Τι πρέπει να κάνετε? Πάμε να το δούμε. Θα ρίξουμε το μονοπάτι των ερωτευμένων. Πάμε να το δούμε. Εδώ έχουμε, λέει, το 4 των κυπέλων. Το 4 των κυπέλων είναι μια κατάσταση βαρεμάρας και ανίας.
Υποδηλώνει ότι η δική σας η σχέση έχει χάσει, λέει, πια το δικό της το κλικ. Έχει χάσει το δικό της το zing. Είναι αυτό που λέμε στην Αμερική bored to death. Βαριέμαι μέχρι θανάτου. Είναι σαν να παρακαλάτε εσείς το δικό σας τον σύντροφο να βρει λίγο ελεύθερο χρόνο, να τον περάσετε μαζί, να κάνετε κάποια έξοδο και εκείνος συνεχώς να επικαλείται το θέμα το οποίο είναι καθαρά και μόνο το οικονομικό, ή ότι δεν έχει χρόνο, ή ότι ο χρόνος είναι χρήμα, ή ότι εμείς δεν είμαστε πια μικροί ερωτευμένοι, έχουμε να αντιμετωπίσουμε άλλα περισσότερα και σοβαρότερα θέματα. Άρα λοιπόν εδώ τι ακριβώς πρέπει να κάνετε εσείς. Πάμε να δούμε ποιος είναι ο χρησμός των δράκων, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Εδώ είναι το θέμα ότι εσείς θα πρέπει, λέει, στην πραγματικότητα να δώσετε μεγάλη σημασία στο δικό σας τον εαυτό. Θα πρέπει να ανανεώσετε το δικό σας τον εαυτό, είτε είναι οι δικές σας σκέψεις, είτε θα πρέπει προς το δικό σας το σύντροφο κυριολεκτικά να φανείτε, να το πω έτσι, πιο... να παρουσιάσετε μια καλύτερη εικόνα. Εδώ δηλαδή είναι το κλασικό παράδειγμα το οποίο υπάρχει, ένας γάμος, μια σχέση η οποία ξεκινάει με κάποια όνειρα, ανοίγονται πολλά μέτωπα και μετά στη συνέχεια εσείς, ιδιαίτερα οι γυναίκες, φαίνεται ότι είστε δεδομένες. Το θέμα είναι ότι εσείς θα πρέπει ίσως να κάνετε μία αλλαγή στον δικό σας τον εαυτό. Θα πρέπει, παραδείγματος χάρη, να προσέξετε τους δικούς σας εαυτούς, να κινήσετε το ερωτικό ενδιαφέρον του συντρόφου σας με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο, να αλλάξετε λίγο τη δική σας εξωτερική εμφάνιση προκειμένου να υπάρξει κάτι νέο, κάτι καινούριο. Αυτό είναι το μοτίβο το οποίο δείχνει εδώ. Ένας διαφορετικός τρόπος, εάν κάποιος ισχυριστεί ότι αυτά τα έχω κάνει αλλά δεν έχουν πιάσει, δεν γίνεται τίποτα, αυτός κοιτάζει μόνο και μόνο την δική του την εργασία και έχει το χρήμα σαν να είναι δικός του Θεός, τότε εκείνο που πρέπει να κάνετε εσείς είναι ότι εσείς θα πρέπει όχι μόνο να ανανεώσετε τη δική σας εξωτερική εμφάνιση, αλλά θα πρέπει να ανανεώσετε και το δικό σας τρόπο σκέψης. Και είμαστε έτοιμοι για να περάσουμε στο ζώδιο των Ταύρων. Πάμε λοιπόν, αγαπητοί Ταύροι, κατάσταση στην οποία βρίσκεστε εσείς στο τώρα. Εδώ έχουμε το 2 των κυπέλων, το οποίο είναι μία κάρτα χωρισμού. Δεν είναι και η ό,τι καλύτερη. Υποδηλώνει ότι κάποια στιγμή ήταν μία σχέση που εσείς μπορεί να την ξεκινήσατε πιστεύοντας ότι είναι το δικό σας κάρμα ή το δικό σας δάρμα. Δυστυχώς δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Τώρα είσαστε σε μια φάση όπου ο ένας αρχίζει και απομακρύνεται πιο πολύ από τον άλλον. Είναι μια σχέση η οποία έχει αρχίσει και παγιοποιείται. Πάμε να δούμε τι ακριβώς λειτουργεί αυτή τη στιγμή, έτσι, τι οδήγησε αυτή τη σχέση που ξεκίνησε με τις καλύτερες συνθήκες και τις καλύτερες προϋποθέσεις να φτάσει σε αυτό το σημείο. Πάμε λοιπόν να το δούμε, αγαπητοί Ταύροι. Εδώ είναι το θέμα ότι έχουμε την κάρτα του αυτοκράτορα. Εδώ έχουμε τον Δία. Η αλήθεια είναι ότι ο Δίας, ναι μεν μπορεί να ήταν ο αυτοκράτορας όλων, δηλαδή ο κυρίαρχος όλων των θεών, αλλά ήταν και εκείνος ο οποίος είχε την πιο έντονη ερωτική ζωή. Άρα λοιπόν εδώ υποδηλώνει ότι εσείς
αντιληφθήκατε ή ανακαλύψατε ότι ο δικός σας σύντροφος μπορεί να είχε μία παράλληλη σχέση, ότι κάτι άλλο έπαιζε παρασκηνιακά, ότι εσείς μπορεί να ήσασταν η δική του σταθερή σημαίνει η μητέρα των δικών του παιδιών, ότι σε εσάς έδινε σταθερότητα και προστασία, ενώ στην άλλη έδινε στοργή και τρυφερότητα. Κάτι το οποίο όχι μόνο σας πάγωσε, αλλά έχει αρχίσει να απομακρύνει εσάς από αυτόν, αλλά και αυτός βέβαια να απομακρύνεται όλο ένα από εσάς. Πάμε να δούμε ποια είναι η δομή του τι πρέπει να κάνετε. Πάμε να δούμε στο μονοπάτι των ερωτευμένων. Εδώ έχουμε την κάρτα η οποία αφορά την κάρτα της σελήνης. Η κάρτα της σελήνης πρέπει να ξέρετε ότι αφορά, είναι η κάρτα καταρχήν, οφείλω να ομολογήσω ότι είναι η κάρτα της ψευδαίσθησης. Να λέμε τα πράγματα με το δικό τους όνομα. Είναι η κάρτα της ομίχλης. Εδώ λοιπόν λέει ότι εάν εσείς περιμένετε και ελπίζετε ότι τα πράγματα θα ξαναγίνουν όπως ήταν στο παρελθόν, δηλαδή ότι θα μπορέσετε να γυρίσετε παλιές ευτυχισμένες καταστάσεις πίσω, αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα, είναι ένα μεγάλο λάθος. Η εμπιστοσύνη φαίνεται ότι έχει κλονιστεί σε μεγάλο σημείο και σε μεγάλο βαθμό. Το μόνο όμως που πρέπει να κάνετε είναι η κάρτα αυτή έχει ένα μικρό αστερίσκο, ο οποίος ονομάζεται προσωρινή σιωπή. Αντί λοιπόν αυτή τη στιγμή να κάνετε παζαρέματα, αντί να κάνετε επιθέσεις και ούτω καθεξής, προκειμένου να διεκδικήσετε την δική σας χαμένη σχέση, εκείνο που πρέπει να κάνετε είναι να φορέσετε ένα προσωπείο, να μην μιλάτε καθόλου και να περιμένετε να δείτε μέχρι πού θα φτάσουν τα πράγματα και οι καταστάσεις. Αυτό είναι το μοτίβο, αυτό είναι εκείνο που πρέπει να κάνετε. Τι θα συμβεί από τη στιγμή που θα υλοποιήσετε αυτή την κατάσταση? Πάμε να το δούμε. Εδώ δείχνει ότι εάν εσείς υλοποιήσετε αυτή την συμβουλή, το βέβαιο είναι ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να υπάρχει μία έμπνευση προς εσάς. Θα αρχίσετε να βλέπετε τα πράγματα με ένα τελείως διαφορετικό μάτι. Θα αρχίσετε να έχετε κάποιες πιο έξυπνες ιδέες. Γιατί το λέω αυτό? Φανταστείτε εσείς ότι ακούτε, εδώ έρχομαι, αυτή είναι η κάρτα κλειδί, εδώ αυτός είναι αυτός που θέλει να επιβάλλει τη δική του άποψη και τη δική του γνώμη, εγώ κυβερνώ σου λέει, εγώ θα κάνω ό,τι θέλω, οι άλλοι σου λένε ότι δεν έχει δικαίωμα να στο λέει αυτό, εσύ είσαι, του έχεις προσφέρει τόσα και τόσα, ενώ αυτός δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα, εσύ υλοποιείς ή υιοθετείς τις γνώμες που σου λένε άλλοι, σφοδρές συγκρούσεις, έντονες φιλονικίες, μεγάλες διαμάχες και το αποτέλεσμα είναι ότι για καθαρά εγωιστικούς λόγους δεν γίνεται τίποτα, απλά και μόνο το χάσμα όλο ένα και μεγαλώνει. Αν λοιπόν εσύ υιοθετήσεις ένα είδος ανακοχής, προσωρινής σιωπής, μπαίνει, βγαίνει, είναι σαν να μην κάνεις απολύτως τίποτα και μπεις και σε μια φάση διαλογισμού, το βέβαιο είναι ότι ξαφνικά θα σου έρθει μια έμπνευση, μια ιδέα. Το τι ακριβώς πρέπει να κάνεις, ούτως ώστε εσύ να μπορέσεις να βγεις νικήτρια ή να μπορέσεις να στριμώξεις αυτόν τον άνθρωπο στη γωνία. Να μπορέσεις, θα το πω πολύ ομά, πολύ λαϊκά, να μπορέσεις να πάρεις το δικό σου αίμα πίσω. Αυτό λοιπόν είναι το στοιχείο που βγαίνει εδώ, ταύρι, όσον αφορά προς το δικό σας πρόσωπο.
Δίδυμοι. Πάμε να δούμε, αγαπητοί φίλοι δίδυμοι, ποια είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεστε εσείς στο τώρα. Δίδυμοι. Αγαπητοί φίλοι δίδυμοι, εδώ έχουμε μια πολύ όμορφη κάρτα, η οποία είναι το 10 των διναρίων. Υποδηλώνει ότι μπορεί να υπάρχει μια επισημοποίηση σχέσης, τα πράγματα να εξελίσσονται με πολύ καλούς τρόπους, μπορεί να υπάρχει ακόμα κάποιος αραβώνας, θετικές αλλαγές, θετικές εξελίξεις. Απ' την άλλη πλευρά, τι είναι λέει αυτό το οποίο λειτουργεί αυτή τη στιγμή σαν ανασταλτικός παράγοντας επάνω στη δική σας ζωή. Ενώ είναι μια τόσο καλή κάρτα, υπάρχουν πολλοί, πρέπει να ξέρετε, οι οποίοι ζηλεύουν εσάς. Πάμε να το δούμε. Αγαπητοί φίλοι δίδυμοι, η κάρτα η οποία παρουσιάζεται είναι ότι εδώ δεν είναι κάτι το οποίο στην πραγματικότητα, να το πω έτσι, λειτουργεί σαν ένας ανασταλτικός παράγοντας, περισσότερο είσαστε εσείς οι ίδιοι. Εδώ έχουμε την κάρτα η οποία είναι το 7. Είναι το 7 των διναρίων και το οποίο υποδηλώνει ότι εσείς είστε σε μια φάση όπου μπαίνετε σε έναν διαλογισμό. Γιατί το 7 των διναρίων πρέπει να ξέρετε ότι είναι σύμβολο μεγάλης προσπάθειας και υπομονής. Εδώ λοιπόν το χαρτί το οποίο έρχεται όχι σαν ανασταλτικός παράγοντας, αλλά για να σταυρώσει εσάς, υποδηλώνει ότι ναι μεν έρχονται κάποια ευχάριστα γεγονότα, αλλά έρχονται και κάποιες ευχάριστες αναμνήσεις του πόσο περιμένατε, το τι προσπάθειες, το τι θυσίες εσείς καταβάλατε από τη δική σας πλευρά για να μπορέσουν τα πράγματα να φτάσουν σε αυτό ακριβώς το σημείο. Πάμε να δούμε τι ακριβώς πρέπει να κάνετε, λέει εσείς, τώρα στην δική σας ζωή, από τώρα και στο εξής. Πάμε να το δούμε, αγαπητοί δίδυμοι. Αγαπητοί δίδυμοι, εδώ έχουμε την βασίλισσα των ξυφών. Η βασίλισσα των ξυφών υποδηλώνει ένα άτομο το οποίο είναι καθαρά ορθολογιστικό. Ένα άτομο το οποίο από τώρα και στο εξής θα πρέπει να χρησιμοποιήσει τη δική της γνώση, τη δική της σοφία και τη δική της εμπειρία. Επειδή μπορεί να υπάρξουν τρίτα άτομα που να ζηλέψουν τα δικά σας επιτεύγματα, τα οποία δεν ήρθανε άκοπα, καταβάλλατε μεγάλες προσπάθειες, μπορεί να έρθουν και να θελήσουν να δυναμητήσουν τη δική σας σχέση ή τη δική σας ευτυχία. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι ότι εσείς να στέκεστε πάντοτε από τώρα και στο εξής σοβαροί, και αν κάποιοι έρχονται για να σας πούνε το οτιδήποτε, εσείς αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να λέτε θα το δω, θα το σκεφτώ, και μετά στη συνέχεια, αφού το σκέφτεστε, δεν έχετε αυτό το οποίο πιστεύετε ότι αξίζει τον κόπο να το κρατάτε, διαφορετικά να το πετάτε. Τι θα γίνει εάν εσείς υλοποιήσετε αυτή ακριβώς την συμβουλή? Ένα πρόσωπο σωστό, τίμιο, αξιόλογο, ένα πρόσωπο το οποίο θα χρησιμοποιήσει τη δική του γνώση και τη δική του σοφία και που δεν θα τα παίρνει όλα της μετρητής, ό,τι του λένε. Πάμε λοιπόν δίδυμοι. Εδώ έχουμε την κάρτα η οποία υποδηλώνει το χρόνο. Εδώ λέει ότι όπως εσείς περιμένατε και τα πράγματα ήρθαν, οριμάσαν στον κατάλληλο χρόνο, έτσι ακριβώς εσείς από τώρα και στο εξής να περιμένετε τα πράγματα να γίνονται στον κατάλληλο χρόνο. Αυτό είναι το μάθημα, ότι ο χρόνος είναι όχι μόνο ο μεγαλύτερος δάσκαλος,
αλλά ο χρόνος είναι και ο μεγαλύτερος γιατρός. Το μάθημα το οποίο έχετε πάρει είναι ότι περιμένατε και διαμέσου του χρόνου και της δικής σας υπομονής πήρατε αυτό το οποίο θέλατε. Από τώρα και στο εξής θα πρέπει έτσι να εργάζεστε και σε νέες περιπτώσεις, όχι μόνο σε νέες καταστάσεις, όχι μόνο αισθηματικές, αλλά και σε καταστάσεις οι οποίες θα είναι επαγγελματικές, οικονομικές, οτιδήποτε άλλο. Αυτό λοιπόν είναι το χαρτί το οποίο παρουσιάζεται εδώ προς το δικό σας στο ζώδιο. Πάμε να δούμε, αγαπητοί φίλοι καρκίνοι, ποια είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεστε εσείς τώρα. Καρκίνοι. Άκυρη αυτή η κάρτα, είναι το Erotic Fantasy, Καρκίνη. Εδώ, αγαπητοί φίλοι καρκίνοι, μας λέει ότι εσείς περιμένετε κάτι να συμβεί στη δική σας ερωτική ζωή, αλλά αυτό δεν μπορεί προς το παρόν να υλοποιηθεί. Μπορεί να αφορά την επισημοποίηση μιας σχέσης, μπορεί να αφορά την τεκνοποίηση, μπορεί κάποιες να θέλετε να γίνετε μητέρες, αλλά μπορεί ακόμα να θέλετε να αλλάξετε σπίτι ή οτιδήποτε. Αυτό όμως προς το παρόν δείχνει ότι δεν μπορεί να γίνει. Τι είναι, λέει, αυτό το οποίο λειτουργεί σαν ανασταλτικός παράγοντας? Πάμε να το βάλουμε εδώ, αγαπητοί καρκίνοι. Εδώ, απίστευτο αλλά αληθινό, είναι το 8 των διναρίων. Εδώ λέει ότι και πάλι τα πράγματα δεν μπορούν να λειτουργήσουν με τον τρόπο τον οποίο εσείς θέλετε. Είναι το 8 των διναρίων, λέω, το ράβδον. Το 8 το ράβδον εξακολουθεί και ισχύει σαν ανασταλτικός παράγοντας. Εδώ μάλιστα δίνει και μία συμβουλή, την οποία λέει από κάτω. Εδώ μας λέει ότι ο λόγος που δεν μπορούν τα πράγματα να εξελιχθούν, η κάρτα του 8 το ράβδον στην Ολύμπια Ταρό υποδηλώνει ότι είναι ο λεγόμενος Ερμής. Ο Ερμής ήταν σύμβολο ταχύτητος αλλά και επικοινωνίας. Εδώ λοιπόν, επειδή μας έρχεται ανεστραμμένος, μας λέει ότι τα πράγματα είναι, λέει, κολλημένα, γιατί δεν μπορεί να υπάρξει σωστή επικοινωνία, είτε γιατί εσείς δεν κινείστε με τους κατάλληλους ρυθμούς για να τα φέρετε εκεί που θέλετε και όπως τα θέλετε. Τι πρέπει να κάνετε, αγαπητοί καρκίνοι? Εδώ έχουμε τον βαλέ των διναρίων. Ο βαλές των διναρίων υποδηλώνει ότι θα πρέπει να ζητήσετε την γνώμη, τη βοήθεια ενός ατόμου, το οποίο να είναι γνώστης πραγμάτων και καταστάσεων, αλλά πάνω απ' όλα θα πρέπει να είναι ένα άτομο εξαιρετικά έμπιστο. Αυτό λοιπόν το άτομο, να ξέρετε ότι θα σας δώσει την κατάλληλη συμβουλή, θα σας πει πώς ακριβώς θα λειτουργούσε αυτός στη δική σας θέση, και αυτή, λέει, τη δική του συμβουλή εσείς θα πρέπει να την υιοθετήσετε. Πάμε να δούμε αν υιοθετήσετε εσείς αυτή τη συμβουλή, αν ζητήσετε τη βοήθεια αυτού του ατόμου, τι θα συμβεί τότε σε εσάς. Εδώ δείχνει ότι ξεκάθαρα το λέει, θα πρέπει, λέει, εσείς να αποκτήσετε, λέει, σοφία. Αλλά για να αποκτήσετε, λέει, σοφία, θα πρέπει να υποβάλλετε ερωτήσεις. Άρα λοιπόν, εδώ στην ουσία μας λέει ότι εδώ δεν υπάρχει καμία αισθηματική ανατροπή. Εδώ μας λέει ότι υπάρχει μία στασιμότητα, και η στασιμότητα υπάρχει γιατί εσείς δεν επικοινωνείτε.
Πρέπει λοιπόν οπωσδήποτε να επικοινωνήσετε με κάποιο άτομο, να υποβάλλετε τα δικά σας ερωτήματα, μην διστάσετε να πείτε ευθέως το τι θέλετε, το πώς θέλετε, το τι γίνεται, και από τη στιγμή που θα γίνει αυτό το πράγμα, τότε εσείς θα αποκτήσετε την σοφία η οποία χρειάζεται για να μπορέσετε να λειτουργήσετε σωστά και τα πράγματα να κινηθούν υπέρ σας. Και έτοιμοι για να περάσουμε στο ζώδιο των Λεόντων. Πάμε να δούμε, αγαπητοί Λέοντες, ποια είναι η κατάσταση η οποία παρουσιάζεται εδώ για εσάς. Λέοντες, σε ποια φάση βρίσκεστε συναισθηματική, αισθηματική στο τώρα. Εδώ έχουμε την κάρτα του ήλιου, Λέοντες. Άλλωστε ο Λέων ανήκει και στο Λέων, στο ζώδιο του ήλιου, έτσι, Λέων. Εδώ φανερώνει ότι εσείς είτε είστε σε μια σχέση όπου υπάρχει ευτυχία, επιτυχία, ολοκλήρωση, υπάρχει επίτευξη στόχων και υλοποίηση των δικών σας ερωτικών ονείρων. Πολύ ωραία κάρτα. Το θέμα είναι ότι τι είναι αυτό το οποίο μπορεί να επισκιάζει αυτή τη στιγμή την δική σας τη σχέση. Πάμε να το δούμε λοιπόν, αγαπητοί Λέοντες. Τι επισκιάζει την δική σας την σχέση. Λέοντες. Εδώ, αγαπητοί φίλοι Λέοντες, δεν φαίνεται κάτι το οποίο να σας επισκιάζει. Θα ήταν κουφό άλλωστε. Εδώ έχουμε το 3 των διναρίων, το οποίο υποδηλώνει ότι εδώ έχουμε μία σχέση η οποία φαίνεται ότι είναι στην πραγματικότητα τυχερή. Εγώ δεν θα έλεγα ότι το επισκιάζει, θα έλεγα ότι το σταυρώνει. Αν θέλουμε τώρα μία τέτοια κάρτα να το πάρουμε ότι υπάρχει κάτι το οποίο την επισκιάζει όλη αυτή την κατάσταση, είναι ότι το 3 των διναρίων υποδηλώνει εργασία, υποδηλώνει επιτυχία, αλλά στο αισθηματικό κομμάτι υποδηλώνει ότι εσείς βγάζετε κάποια χρήματα, τα οποία εσείς είναι αποτέλεσμα των δικών σας χρημάτων και εσείς αυτά τα χρήματα θα τα μοιραστείτε με το άτομο το οποίο στην πραγματικότητα αγαπάτε. Άρα δεν υπάρχει κανένας είδους εμπόδιο. Πάμε να δούμε τι θα γίνει από τώρα και στο εξής. Τι πρέπει, λέει, να κάνετε. Πάμε να το δούμε λοιπόν εδώ, αγαπητοί Λέοντες. Τι πρέπει να κάνετε. Εδώ έχουμε πολύ θετικές αλλαγές και θετικές εξελίξεις. Λέοντες. Αγαπητοί Λέοντες, αυτό λέει το οποίο πρέπει, λέει, να κάνετε. Εσείς θα βρεθείτε αντιμέτωποι με ένα μεγάλο, λέει, βάρος, με ένα μεγάλο φορτίο. Εσάς δεν πρέπει, λέει, να σας τρομάξει αυτό το βάρος και αυτό το φορτίο. Έχετε, λέει, μάθει να χειρίζεστε τα πράγματα με πολύ καλούς τρόπους. Αυτή τη φορά επίσης θα τα καταφέρετε όπως τα έχετε καταφέρει και κατά τη διάρκεια του παρελθόντος. Αυτό είναι ένα από τα θετικότερα χαρτιά τα οποία υπάρχει. Απλά θα χρειαστεί να ζητήσετε, λέει, λίγο τη βοήθεια κάποιων άλλων ατόμων να μπορέσουν να σας βοηθήσουν και να μην τα κάνετε όλα μόνοι σας. Αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο μετράει για εσάς. Αν το κάνετε, λέει, αυτό το πράγμα, δηλαδή ναι μεν αποδείξετε για μία ακόμα φορά το ποιοι είστε, αλλά ζητήσετε και ενός είδους βοήθεια, πάμε να δούμε τι έχουν να πούνε οι χρησμοί των δράκων. Τι πρόκειται να συμβεί εδώ προς το δικό σας το πρόσωπο. Λοιπόν, εδώ
υποδηλώνει ότι αυτό θα αποδείξετε ότι είστε αληθινοί. Δεν προσπαθείτε να το παίξετε ούτε υπερήρωες ούτε τίποτα. Θα πείτε ότι εγώ είμαι αληθινός, ότι μέχρι σε αυτό το σημείο μπορώ, μέχρι από εκεί και πέρα χρειάζομαι την ανάγκη και τη βοήθεια κάποιου και αυτό λέει θα σας κάνει ιδιαίτερα αγαπητούς σε άλλους ανθρώπους και τότε θα υπάρξει λέει στην πραγματικότητα μία νέα φιλία. Κάποιος θα γυρίσει και θα με ρωτήσει όσον αφορά σε σχέση με το 10 το ράβδον. Πού κολλάει το 10 των ράβδων? Το 10 το ράβδον, αγαπητοί φίλοι και φίλες, κολλάει στο γεγονός ότι επειδή εδώ, επιτρέψτε μου να σας δείξω λίγο τις κάρτες, επειδή εδώ έχουμε μία σχέση η οποία φαίνεται ότι είναι σχέση με τα χαρακτηριστικά τυχερού γάμου ή τυχερός γάμος, επειδή εδώ φαίνεται ότι μοιράζεστε κάποια οικονομικά έσοδα, εδώ λέει καλό θα είναι να ζητήσετε και τη βοήθεια, να το πω έτσι, ή φοβηθείτε να ζητήσετε τη βοήθεια σε κάποια πράγματα που κάνετε όσον αφορά μέσα στις δουλειές του σπιτιού. Δηλαδή, να μην θεωρηθείτε ότι είστε δεδομένοι. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι το αντιλαμβάνεστε. Αυτό θα δείξει τα δικά σας συναισθήματα, ότι εκφράζετε αυτό το οποίο θέλετε και τότε η αγάπη και η φιλία θα κρατήσουν στην πραγματικότητα για πάντα. Δεν μπορεί ένα άτομο το οποίο έχουμε εδώ σχέση με τα χαρακτηριστικά του τυχερού γάμου, μοιράζεται τα δικά σας, μοιράζεστε εσείς ή αυτός τα δικά του οικονομικά επιτεύγματα, να παρεξηγηθεί εάν εσείς του ζητήσετε να πάει να πάρει τα παιδιά από το σχολείο ή στον παιδικό σταθμό ή αν αυτός να ετοιμάσει ένα πιάτο φαγητό για το απόγευμα ή για το μεσημέρι. Δεν πρόκειται επειδή εσείς δεν το προλαβαίνετε. Όχι, μην διστάσετε λέει να το ζητήσετε και από τη στιγμή που θα το κάνετε να ξέρετε ότι θα υπάρξει όχι μόνο πραγματική αγάπη, δηλαδή θα ανταποκριθεί στο καλεσμά σας, αλλά τότε θα υπάρξει έρωτας και φιλία μαζί. Ένας πολύ δυνατός συνδυασμός. Επειδή κάποιοι μπορεί να μπερδεύουν τον όρο των ράβδων σε σχέση με την εργασία και να γυρίσουν και να πούνε ότι η σχέση, εδώ μιλάμε για αισθηματικές ανατροπές, τι κάθεσαι και μας λες εσύ για εργασία? Η εργασία ισχύει παντού, αγαπητοί φίλοι. Και για να περάσουμε στο ζώδιο των φίλων μας των Παρθένων. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, ποια είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεστε εσείς τώρα. Παρθένοι. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, εδώ έχουμε μια κατάσταση που είναι το 10ο κυπέλων ανεστραμμένο, υποδηλώνει ότι αρκετοί από εσάς απελευθερώνεστε μέσα από κάποιες δύσκολες καταστάσεις όπου ήσασταν εγκλωβισμένοι. Αυτό είναι το πρώτο χαρτί που παρουσιάζεται. Για να δούμε τι είναι αυτό το οποίο σας σταυρώνει αυτή τη στιγμή ή τι είναι σαν εμπόδιο. Λοιπόν, αυτό λέει το οποίο παρουσιάζεται σαν χαρτί, εδώ είναι το θέμα ότι εσείς νιώθετε ό,τι ακριβώς σας είπα, ότι εσείς νιώθετε ότι βγαίνετε κυριολεκτικά σαστισμένοι. Εδώ έχουμε τον βαλέ των ξυφών. Ο βαλές των ξυφών ανεστραμμένος υποδηλώνει ότι είστε σε μια κατάσταση πνευματικής σύγχυσης και σε μια κατάσταση συναισθηματικής εξάντλησης. Νιώθετε ότι δεν ξέρετε τι ακριβώς να κάνετε και πού να δώσετε την προτεραιότητα. Πάμε να δούμε τι ακριβώς πρέπει να κάνετε, πού πρέπει να εστιάσετε. Παρθένοι.
Εδώ, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, έχουμε την κάρτα η οποία είναι το 4 των διναρίων. Είναι μια κάρτα η οποία για μένα είναι από τις πιο σημαντικές μέσα σε αυτήν την ταρό. Θέλω να προσέξετε που λέει ότι εδώ πίσω υπάρχει η μορφή ενός ανθρώπου. Εδώ μιλάμε, να την πάρουμε λίγο την ιστορία από την αρχή, εδώ μιλάμε για μια σχέση η οποία ξεκίνησε σε μεγάλη έξαρση. Ενδεχομένως εσείς να είχατε μπλεκτεί με κάποιο άτομο το οποίο ήταν ναρκισσιστικό, να σας θεωρούσε ότι ήσασταν δικό του υποκείμενο και στο τέλος, μετά από σκληρές μάχες, εσείς κατορθώσατε και απελευθερωθήκατε. Πληρώσατε όμως μεγάλο, λέει, τίμημα και αυτή, λέει, τη στιγμή εσείς νιώθετε ότι είστε συναισθηματικά κουρασμένοι και εξαντλημένοι. Το 4 των διναρίων υποδηλώνει ότι εσείς αυτή τη στιγμή θα πρέπει να αρχίσετε να κάνετε ένα βήμα τη φορά. Θα πρέπει να αρχίσετε να βγαίνετε από την κρύπτη στην οποία είχατε καταφύγει ένα βήμα τη φορά. Θα πρέπει στην πραγματικότητα να είσαστε άτομα τα οποία θα πρέπει να σκέφτεστε πολύ προσεκτικά ποια θα είναι τα δικά σας βήματα. Το εντυπωσιακό είναι εδώ, εστιάζω, ότι υπάρχουν φαντάσματα του παρελθόντος. Αυτό λοιπόν το φάντασμα υποδηλώνει ότι εσείς είτε μπορεί να σκέφτεστε ακόμα τις παλιές ευτυχισμένες καταστάσεις του παρελθόντος, θα σας συμβούλευα να μην το κάνετε, ή ότι κάποια άτομα του παρελθόντος, αυτά από τα οποία απελευθερωθήκατε, μπορεί να έρθουν να σας ξαναχτυπήσουν την πόρτα. Μην τους δεχτείτε πίσω, γιατί θα πληρώσετε στην πραγματικότητα πολύ μεγάλο τίμημα. Απλά και μόνο δείτε τα πράγματα κάτω από ένα τελείως διαφορετικό πρίσμα και με ένα βήμα τη φορά αρχίζετε να ξαναβγαίνετε έξω. Τι θα συμβεί αν εσείς υλοποιήσετε αυτή τη συμβουλή την οποία δίνει εδώ ο χρησμός της ταρό. Πάμε λοιπόν να το δούμε, αγαπητοί Παρθένοι. Αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, εδώ ξεκάθαρα μας το λέει ότι θα πρέπει εσείς να σιωπήσετε. Θα πρέπει να μπείτε σε μία φάση διαλογισμού. Έτσι, και θα πρέπει, λέει, κανονικά να προσπαθήσετε να βάλετε νέα όρια. Θα πρέπει να βρείτε νέους ορίζοντες. Θα πρέπει να κοιτάξετε, να σιωπήσετε, να μην ακούσετε κανέναν και να προσπαθήσετε να βρείτε τα νέα δικά σας όρια. Ξεχάστε ό,τι και αν έχει γίνει στη διάρκεια του παρελθόντος. Κάντε νέα καινούρια ξεκινήματα. Πάμε λοιπόν να δούμε, αγαπητοί φίλοι Ζυγή, ποια είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεστε εσείς στο τώρα. Ζυγή. Αγαπητοί φίλοι Ζυγή, εδώ έχουμε την ίδια κάρτα που έπεσε προηγουμένως, αλλά μας έρχεται όρθια. Εδώ υποδηλώνει την ευτυχία, την επιτυχία, την ολοκλήρωση, μια σχέση η οποία χαρακτηρίζεται από μια παλιά κινέζικη λέξη, η οποία μιλάει όσον αφορά σε σχέση με το Τάο. Η πλήρης ισορροπία, μια σχέση που δεν είναι καρμική, μια σχέση που εμπλουτίζεται από τις διαφορές των ατόμων. Αυτή είναι η ερωτική σχέση η οποία υπάρχει. Πάμε να δούμε όμως τι λειτουργεί σαν ανασταλτικός, λέει, παράγοντας αυτή τη στιγμή σε αυτήν την τόσο καλή κατάσταση ή διαφορετικά τη σταυρώνει. Αγαπητοί φίλοι Ζυγή, η κάρτα η οποία παρουσιάζεται είναι ότι χρειάζεται μεγάλη, λέει, προσοχή, γιατί μπορεί κατά καιρούς
να υπάρχουν τεράστια προβλήματα και ανυπέρβλητα εμπόδια. Και το παράδοξο είναι ότι αυτά τα προβλήματα και τα εμπόδια δημιουργούνται από το μηδέν, από το πουθενά. Σας είπα κάτι προηγουμένως, ότι η σχέση αυτή χαρακτηρίζεται από το Τάο. Το Τάο θα πει συγκρούσεις, φιλονικίες και διαμάχες, οι οποίες δεν είναι καταστροφικές, οι οποίες όμως μετά από μερικές μέρες σας βοηθούν να καταλάβετε ο ένας τον άλλον και να εμπλουτίσετε τη δική σας τη σχέση. Αυτό όμως λέει ότι κάποια στιγμή μπορεί να κρύβει και μέσα του μία ορολογιακή βόμβα. Ότι κάποια στιγμή κάτι μπορεί να γίνει, να δημιουργηθεί μία παρεξήγηση από το μηδέν, από το πουθενά και τα πράγματα τότε πραγματικά να χαλάσουν. Τι πρέπει λέει να κάνετε εσείς για να αποφευχθεί αυτός ο κίνδυνος? Πάμε να το δούμε. Μονοπάτι των ερωτευμένων. Λοιπόν, εδώ έχουμε την βασίλισσα των ράβδων. Η βασίλισσα των ράβδων δείχνει μια γυναίκα η οποία είναι ορθολογίστρια. Δεν είναι υποχρεωτικό να είναι γυναίκα, μπορεί να είναι και άνδρας. Ένα άτομο το οποίο να είναι με πρακτικό μυαλό. Η κάρτα αυτή υποδηλώνει ότι κατά καιρούς, αν δείτε ότι τα πράγματα πάνε να ξεφύγουν, να το πω έτσι, μέσα από την όλη κατάσταση, τότε καλό θα είναι πάντοτε να υπάρξει κάποια υποχώρηση και να μην υπάρξει εγωισμός. Πάντοτε να ξέρετε πότε να υποχωρείτε και να μην δημιουργείτε εντάσεις και φιλονικίες που μπορούν να φέρουν καταστροφικά αποτελέσματα. Τι θα συμβεί εάν εσείς υλοποιήσετε αυτή ακριβώς την συμβουλή? Πάμε λοιπόν, αγαπητοί ζυγοί. Εδώ έχουμε την κάρτα της προστασίας, αγαπητοί φίλοι ζυγοί, η οποία μας λέει ότι εσείς θα πρέπει, λέει, να βρείτε τι είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, δεν υπάρχει, λέει, λόγος εσείς να τσακώνεστε χωρίς να υπάρχει αιτία. Δηλαδή, μικροπράγματα, μικροδιαφορές. Αν υπάρχει κάτι το οποίο είναι σημαντικό, ένας σοβαρός λόγος, τότε, μπορείτε να διαφωνήσετε, αλλά θα πρέπει να διαφωνήσετε όχι πάλι θέλοντας να επιβάλλετε τη δική σας άποψη και τη δική σας γνώμη. Προσπαθήστε με μία φάση, μικρές αμοιβαίες υποχωρήσεις και από την πλευρά του ενός και από την πλευρά του άλλου, σε κάποιο θέμα που είναι σημαντικό να βρείτε τη χρυσή τομή και να κάνετε πραγματικά ένα νέο καινούριο ξεκίνημα. Αυτή είναι η κάρτα η οποία χαρακτηρίζει εδώ εσάς, αγαπητοί ζυγοί. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ, αγαπητοί φίλοι Σκορπιοί, ποια είναι, λέει, η κατάσταση στην οποία βρίσκεστε εσείς τώρα. Σκορπιοί. Σκορπιοί λοιπόν, ποια είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεστε εσείς τώρα. Αγαπητοί φίλοι Σκορπιοί, η κατάσταση που παρουσιάζεται είναι συγκρούσεις, φιλονικίες και διαμάχες που φαίνεται ότι εσείς νιώθετε ότι έχετε, λέει, ιτηθεί. Είναι το θέμα ότι συχνά γίνονται συγκρούσεις, φιλονικίες και διαμάχες καθότι θέλετε να γίνουν κάποιες συζητήσεις. Το πρόβλημα όμως είναι ότι από αυτές τις συζητήσεις ο άλλος κατορθώνει πάντοτε, ενδεχομένως να είναι ενάρκησος, να επιβάλλει τη δική του άποψη και τη δική του γνώμη επάνω προς το δικό σας το πρόσωπο. Πάμε να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα το οποίο παρουσιάζεται εδώ όσον αφορά προς εσάς. Πάμε να το δούμε διαμέσου της Olympian Tarot. Ποιο είναι το πρόβλημα που παρουσιάζεται.
Το θέμα εδώ είναι ότι εσείς δείχνετε, εδώ έχουμε το 7 των ξυφών, των διναρίων, με συγχωρείτε, και εδώ δείχνει ότι εσείς είστε το άτομο το οποίο θεωρείτε πλέον ότι είναι δεδομένο. Είστε ένα άτομο το οποίο έχετε ξεπεράσει τα όρια της αντοχής. Ένα άτομο το οποίο από τη δική του πλευρά καταβάλει πάντοτε τις προσπάθειες, ενώ ο άλλος ή η άλλη δεν κάνει απολύτως τίποτα. Άρα λοιπόν με το 7 των διναρίων όρθιο, εδώ δείχνει ότι εσείς περιμένετε κάποια στιγμή αυτός ο άνθρωπος να αλλάξει στάση, να αλλάξει συμπεριφορά, να πάψει να είναι νάρκισσος. Αυτό όμως, αγαπητοί Σκορπιοί, να ξέρετε ότι δεν πρόκειται να γίνει. Από τη στιγμή που ένας άνθρωπος έτσι έχει γεννηθεί, έτσι ακριβώς πρόκειται και να πεθάνει. Τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο εσείς πρέπει να κάνετε? Ποιος είναι ο δρόμος που πρέπει εσείς να ακολουθήσετε? Πάμε να το δούμε, αγαπητοί Σκορπιοί. Αγαπητοί φίλοι Σκορπιοί, εδώ αυτό το οποίο παρουσιάζεται είναι το 10 των κυπέλων. Το 10 των κυπέλων υποδηλώνει την ευτυχία, υποδηλώνει τη χαρά, υποδηλώνει την ολοκλήρωση. Αλλά με ένα τέτοιο άτομο σίγουρα όχι. Ίσως θα πρέπει εσείς να ψάξετε να βρείτε πρώτα την ισορροπία μέσα στο δικό σας τον εαυτό ή να ψάξετε να βρείτε ένα άλλο άτομο το οποίο στην προκειμένη περίπτωση έχει βιώσει, έχει περάσει τις ίδιες καταστάσεις και να κάνετε ένα νέο καινούριο ξεκίνημα με ένα νέο άτομο. Σας το ανέφερα και προηγουμένως ότι ο άλλος όπως γεννιέται έτσι ακριβώς και θα πεθάνει. Πάμε να δούμε αν εσείς υλοποιήσετε αυτή ακριβώς την συμβουλή, ότι δηλαδή ένας κύκλος έχει κλείσει, εσείς συνεχώς είστε το αδικημένο άτομο, έτσι συνεχώς επιρρύπτονται και βάρη και ευθύνες σε εσάς και εσείς πρέπει να απελευθερωθείτε και να βρείτε κάτι καινούριο. Πάμε να δούμε ο χρησμός των δράκων τι έχει να πει προς το δικό σας το πρόσωπο. Πάμε λοιπόν, αγαπητοί Σκορπιοί. Εδώ μας το λέει ξεκάθαρα, ότι εδώ πρέπει, λέει, εσείς να προσγειωθείτε, να γίνετε, λέει, άτομα τα οποία θα πρέπει να πετύχουν τους δικούς τους στόχους. Αυτό είναι ανάλογα με το θέμα το τι ακριβώς ζητάς. Ζητάς δηλαδή την ευτυχία, την επιτυχία, την ολοκλήρωση, αναζητάς μια σχέση που να μην έχει, λέει, προβλήματα, τότε, λέει, προσγειώσου. Εκεί ακριβώς που βρίσκεσαι, μία σχέση χωρίς προβλήματα δεν μπορεί να υπάρξει. Τότε προσπάθησε, λέει, εσύ να βρεις άλλους τρόπους για να πετύχεις αυτό που στην πραγματικότητα θέλεις. Και για να περάσουμε στους φίλους μας τους τοξότες. Πάμε να δούμε, αγαπητοί φίλοι τοξότες, αγαπητοί φίλοι τοξότες, εδώ η κατάσταση η οποία υπάρχει δείχνει ότι εσείς είστε σε μια κατάσταση απαγοήτευσης. Πιστεύετε ότι κάτι έχει γίνει προς το δικό σας το πρόσωπο, με συγχωρείτε, το οποίο όμως κανένας, ότι εσείς δεν μπορείτε τώρα πλέον να το συγχωρήσετε. Είναι ίσως κάτι, ένα παλιό, ένα βαθύ, λέει, τραύμα, μια μεγάλη απαγοήτευση. Παρ' όλα αυτά, για να δούμε όμως τι λειτουργεί αυτή τη στιγμή για εσάς σαν ανασταλτικός παράγοντας ή τι είναι εκείνο το οποίο σας σταυρώνει. Τοξότες.
Αγαπητοί φίλοι τοξότες, η κάρτα η οποία παρουσιάζεται είναι η κάρτα του Ιεροφάντη, η οποία όμως έρχεται ανεστραμμένη. Η κάρτα αυτή, αν έπεφτε όρθια, πρέπει να ξέρετε ότι αντιπροσωπεύει, λέει, τον Απόλλωνα. Εδώ υποδηλώνει τον Θεό της προφητείας και της γνώσης. Εδώ όμως είναι ανεστραμμένη. Εδώ δείχνει ότι εσείς είστε σε μία σχέση, σε ένα γάμο, όπου δεν υπάρχει πλέον προφητεία. Προφητεία σημαίνει ότι δεν περιμένετε δηλαδή κάτι αναπάντεχο να γίνει. Εδώ δείχνει ότι τα πράγματα έχουν κολλήσει, βρίσκονται σε μία κατάσταση στασιμότητας και δεν υπάρχει κάτι το οποίο πραγματικά να σας εξάπτει την φαντασία. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο έχουμε ότι ίσως αυτό να είναι το στοιχείο που λειτουργεί ως ανασταλτικός παράγοντας προς εσάς. Πάμε να δούμε το μονοπάτι των ερωτευμένων, τι ακριβώς πρέπει να κάνετε εσείς, αγαπητοί τοξότες. Τι πρέπει να κάνετε. Αυτό που πρέπει να κάνετε, εδώ έχουμε το 8 των διναρίων, το οποίο δείχνει ότι πρέπει να δουλέψετε πολύ περισσότερο επάνω στα δικά σας αισθηματικά. Θα πρέπει να καταβάλλετε προσπάθειες με το δικό σας το μυαλό, να μπείτε σε έναν απολογισμό, να δείτε το τι έχετε προσφέρει στους άλλους, το τι έχουν προσφέρει οι άλλοι σε εσάς, να δείτε τι ακριβώς πραγματικά αξίζετε και τι ακριβώς πρέπει στην πραγματικότητα να λάβετε. Όταν θα ολοκληρώσετε αυτόν τον απολογισμό, μην διστάσετε να το διεκδικήσετε πάση θυσία. Από τη στιγμή, λέει, που θα το κάνετε αυτό το πράγμα, τότε από τη στιγμή που θα υπάρξει αυτή η διεκδίκηση ή αυτός ο απολογισμός, για να δούμε τι έχει να πει ο χρησμός των δράκων όσον αφορά προς εσάς. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Τότε εδώ έχουμε την κυριαρχία. Εδώ θα αποδείξει ότι εσείς είστε εκείνοι οι οποίοι θα βγείτε κυρίαρχοι. Θα αποδείξετε ότι πιστεύετε στους δικούς σας τους εαυτούς, στις δικές σας τις γνώμες, στις δικές σας ιδέες. Θα πείτε ποια είναι τα δικά σας παράπονα. Θα επιρρύψετε όχι τις άδικες κατηγορίες απέναντι σε άλλους, οι οποίοι κυριολεκτικά για χρόνια ολόκληρα μπορεί να αποδοπατούν τη δική σας τη σχέση. Και τότε θα είστε έτοιμοι για να κάνετε ένα νέο οποιοδήποτε καινούριο ξεκίνημα. Αυτό λοιπόν για εσάς, αγαπητοί τοξότες. Εγώκεροι, συναισθηματικές ανατροπές. Εγώκεροι. Αγαπητοί φίλοι εγώκεροι, εδώ βλέπετε ότι η δική σας ζωή είναι ένα ποτήρι μισοάδιο, μισογεμάτο. Ένα ποτήρι το οποίο κάποια στιγμή ήταν γεμάτο υποσχέσεις, τώρα είναι στην πραγματικότητα και ανεστραμμένο. Τι λειτουργεί, λέει, ως ανασταλτικός, λέει, παράγοντας για εσάς? Πάμε. Ο Λίβιαν Ταρό, ανασταλτικός παράγοντας, ή τι φρενάρει. Εδώ είναι η κάρτα ότι υπάρχει και πάλι είναι η κάρτα του Απόλλωνα. Ό,τι ακριβώς έπεσε προηγουμένως και στο προηγούμενο ζώδιο. Ότι εδώ στη δική σας ζωή τα πάντα βρίσκονται σε μια κατάσταση οκνηρίας. Ότι εσείς περιμένετε κάτι το σημαντικό, κάτι το συγκλονιστικό, αλλά αυτό όμως δεν υπάρχει. Εσείς θα θέλατε στην πραγματικότητα το δικό σας ποτήρι ζωής να γεμίσει ξανά, αλλά ενδεχομένως κάποιοι να κάνετε συγκρίσεις με καταστάσεις του παρελθόντος, οι οποίες όμως αποδεικνύεται ότι δεν έχουν τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Πάμε να δούμε τι πρέπει να κάνετε εσείς, αγαπητοί φίλοι εγώκεροι. Εδώ έχουμε το 9 των κυπέλων, το οποίο είναι ανεστραμμένο. Αυτό είναι κανονικά, η συμβουλή είναι ότι
θα πρέπει να έρθει όρθιο, γιατί το 9 των κυπέλων αντιπροσωπεύει την κατάθλιψη. Η κατάθλιψη λοιπόν δεν μπορεί να ξεπεραστεί έτσι. Ίσως έχει την ερμηνεία του ότι εσείς θα πρέπει να επισκεφτείτε είτε ένα σύμβουλο γάμου, είτε ένα σύμβουλο σχέσεων, είτε κάποιο ψυχολόγο, ο οποίος θα δει το δικό σας το θέμα εντελώς αντικειμενικά για να σας δώσει τη δική του επιστημονική ερμηνεία. Αυτό, αγαπητέ φίλε εγώκερε, αν το κάνεις εσύ αυτό το πράγμα, όπως το αναφέρω αυτή τη στιγμή, ποιος είναι ο χρησμός των δράκων, τι ακριβώς θα συμβεί στη δική σου ζωή. Πάμε να το δούμε. Εγώκερε. Τότε, λέει, εσύ θα κατορθώσεις να φέρεις τη δική σου ζωή σε μία πλέον ισορροπία. Τότε θα αρχίσει να έρχεται μία σταθερότητα, η οποία όμως θα είναι αρμονική. Η δική σου ζωή δεν θα έχει τα πάνω της και τα κάτω της. Το σημαντικότερο θα είναι ότι θα αρχίσεις εσύ να τα βρίσκεις με το δικό σου τον εαυτό. Πάμε λοιπόν, υδροχόη, κατάσταση στην οποία εσείς βρίσκεστε στο τώρα, υδροχόη. Εδώ, αγαπητοί φίλοι υδροχόη, έχουμε το 9 των ξυφών, το οποίο υποδηλώνει ότι εσείς οι ίδιοι αυτομαστιγώνεστε. Υποδηλώνει ότι μόνοι σας κλαίτε για πράγματα τα οποία δεν έχετε φταίξει απολύτως σε τίποτα. Είναι κάτι το οποίο για μένα είναι εντελώς κουφό. Ίσως θα έπρεπε να φανείτε πιο ρεαλιστές και να δείτε τα πράγματα κάτω από ένα πιο αντικειμενικό μοτίβο. Τι είναι, λέει, αυτό το οποίο λειτουργεί για εσάς ως ανασταλτικός παράγοντας. Πάμε να δούμε διαμέσου της Olympian Tarot. Υδροχόη. Αγαπητοί φίλοι υδροχόη, εδώ έχουμε την κάρτα του πύργου που υποδηλώνει ότι αντιπροσωπεύει στην πραγματικότητα τον Άτλαντα. Ο Άτλαντας ήταν ο μυθικός γίγαντας ο οποίος κρατούσε τον ουρανό. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι ο Άτλαντας δεν υπάρχει, ότι ο ουρανός είναι για εσάς στην πραγματικότητα σαν να έχει γκρεμιστεί. Ο πύργος υποδηλώνει μια μεγάλη καταστροφή, η οποία είναι φαινομενικά μεγάλη, το υπογραμμίζω το φαινομενικά, το λέω με κεφαλαία γράμματα, η οποία όμως γίνεται για ένα μεγάλο καλό αυτή τη στιγμή. Μπορεί λοιπόν εσείς να βιώνετε τώρα κάτι πολύ άσχημο, μια οδυνηρή κατάσταση που θα μπορέσει όμως να ξεπεραστεί. Τι πρέπει, λέει, να κάνετε. Πάμε να δούμε μονοπάτι των ερωτευμένων. Υδροχόη. Τι πρέπει να κάνετε. Εδώ έχουμε το 5, λέει, των κυπέλων, το οποίο είναι ανεστραμμένο. Το 5 των κυπέλων ανεστραμμένο υποδηλώνει ότι εσείς θα πρέπει να δώσετε στον εαυτό σας τη δυνατότητα μιας νέας ευκαιρίας. Εδώ μάλιστα δεν έχει τόσο τη δυνατότητα μιας νέας ευκαιρίας, όσο το γεγονός ότι εσείς θα πρέπει, λέει, να συγχωρήσετε. Ξέρετε, δεν υπάρχει, αγαπητοί φίλοι και φίλες, μεγαλύτερη σημασία, μεγαλύτερη έννοια από το συγχωρώ. Αν, λέει, δεν συγχωρέσεις έναν άνθρωπο για το κακό το οποίο σου έχει κάνει, να ξέρεις ότι αυτός παραμένει δικό σου δεσμότης. Εάν εσύ πεις τη λέξη σε συγχωρώ, είναι σαν εσύ να απελευθερώνεις τους δικούς σου δεσμότες. Πάμε να δούμε εάν εσύ προσφέρεις αυτή τη συγχώρεση, τι ακριβώς θα συμβεί στο δικό σου το πρόσωπο. Χρησμοί των δράκων. Πάμε να το δούμε. Τότε, λέει, ακριβώς εσύ θα έχεις πρώτον θα αισθανθείς πιο δυνατός. Εδώ δείχνει
ότι παρουσιάζεται μια κατάσταση αντοχής, μια κατάσταση δύναμης, ούτως ώστε να είσαι έτοιμος να ανταπεξέλθεις και να συνεχίσεις τον αγώνα όσον αφορά προς τη ζωή. Και δεν μιλάμε μόνο σε θέματα τα οποία να είναι αισθηματικά, μιλάμε σε θέματα τα οποία μπορεί να είναι επαγγελματικά, οικονομικά και οτιδήποτε. Όσο εσύ δεν συγχωρείς, τόσο εσύ θα παραμένεις κολλημένος σε καταστάσεις του παρελθόντος, πρώτον στα αισθηματικά, που με τη σειρά τους θα λειτουργούν σαν ανασταλτικός παράγοντας και σε όλους τους υπόλοιπους τομείς. Αυτό είναι το στοιχείο που βγαίνει εδώ για εσάς. Πάμε να δούμε, αγαπητοί φίλοι Ιχθύες, ποια είναι η κατάσταση η οποία παρουσιάζεται εδώ προς εσάς. Ποια είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεστε, Ιχθύες. Αγαπητοί φίλοι Ιχθύες, εδώ έχουμε μια κάρτα η οποία λέει ότι καλό θα είναι αυτή τη στιγμή να χρησιμοποιήσεις ό,τι έχεις, διαφορετικά λέει θα το χάσεις. Αλήθεια, η ερμηνεία αυτή στα αισθηματικά τι σημαίνει? Ή λέει χρησιμοποίησε ό,τι έχεις. Χρησιμοποίησε ό,τι έχεις σημαίνει ότι ή εκμεταλλεύσου για μένα ό,τι έχεις, διαφορετικά θα το χάσεις. Μπορεί εσύ, κάποιο άτομο, πραγματικά να αρέσεις εσύ σε αυτό το άτομο, εσύ όμως στην πραγματικότητα λέει να το απορρίπτεις. Μπορεί το άτομο αυτό να τρέφει γνήσια αληθινά συναισθήματα για σένα, εσύ όμως να το απορρίπτεις. Γιατί μπορεί να θέλεις ή να στοχεύεις σε κάποια άλλη γυναίκα. Το θέμα είναι ότι εάν εσύ δεν κοιτάξεις αυτή τη στιγμή άτομο το οποίο είναι με σημαντικές αξίες, εσύ αργότερα μπορεί να μείνεις μόνος. Τι είναι αυτό το οποίο λειτουργεί για εσένα ως ανασταλτικός παράγοντας? Πάμε να δούμε, αγαπητοί φίλοι Ιχθύες. Εδώ είναι ακριβώς η κάρτα του αυτοκράτορα. Εδώ το πρόβλημα είναι ότι έχουμε ένα άτομο το οποίο μπορεί να είναι ίσως ο δικός σου σύζυγος ή η δική σου σύζυγος, το οποίο όμως επιβάλλει τους δικούς του νόμους και τους δικούς του κανόνες. Αν λοιπόν εσύ είσαι σε ένα γάμο ή σε μια σχέση και ξέρεις ότι το άλλο άτομο στην πραγματικότητα βρίσκεται και αλλού, παίζει σε διπλό ταμπλό, τότε εκείνη τη στιγμή τράβα και εσύ το δικό σου το δρόμο, κάνε κάτι εντελώς νέο, κάτι εντελώς καινούριο, γιατί αν υπάρχει κάποιο άτομο το οποίο σου ζητάει να κάνεις μια σχέση μαζί του, ενώ η άλλη που έχεις είναι αρρωστημένη και διονύζεται ως αρρωστημένη, τότε εσύ θα τον χάσεις και θα χάσεις όχι μόνο έναν άνθρωπο που πραγματικά σε αγαπάει, αλλά θα πέσεις και στα χέρια ενός νάρκη σου. Πάμε να δούμε τι θα γίνει εάν ακούσεις αυτή τη στιγμή τη φωνή που λέει το μονοπάτι των ερωτευμένων. Τι πρέπει να κάνεις σε αυτή την περίπτωση. Πάμε λοιπόν, αγαπητοί Ιχθύες. Εδώ λέει ότι εάν εσύ λέει είσαι που είσαι σε αυτή την κατάσταση, να ξέρεις λέει ότι θα βρεθείς σε μια κατάσταση απαγοήτευσης. Γιατί θα έχεις από τη μία πλευρά και το γεγονός ότι δεν εκμεταλλεύεσαι τις καταστάσεις και θα είσαι για λόγους συναισθηματικούς ή οτιδήποτε σε σχέση με έναν άλλον άνθρωπο, θα είσαι σε διπλά ταμπλό, άρα εσύ θα πρέπει να πέσεις σε μια μεγάλη απαγοήτευση της δικής σου ζωής. Άρα η κάρτα αυτή πρέπει να έρθει ανεστραμμένη και να πει ότι θα πρέπει να δώσεις στο δικό σου εαυτό τη δυνατότητα μιας δεύτερης ευκαιρίας. Πριν όμως δώσεις, λέει, τη δυνατότητα μιας δεύτερης ευκαιρίας, θα πρέπει να καθίσεις να συζητήσεις και με το άτομο το οποίο στην πραγματικότητα σε έχει προδώσει, θα πρέπει να συζητήσεις και με το άλλο άτομο το οποίο πιθανότατα να σε διεκδικεί, να τον ρωτήσεις τι εγγυήσεις είναι αυτές οι οποίες μπορεί να σου δίνει και πώς ακριβώς
μπορεί να στις παρουσιάσει. Αν το κάνεις έτσι σε αυτό το διπλό ταμπλό, τότε λέει τι ακριβώς θα γίνει. Μοτίβο λέει το οποίο παρουσιάζεται. Πάμε λοιπόν, χρησμός των δράκων για εσάς αγαπητοί φίλοι ιχθύες. Χρησμός των δράκων σημαίνει ακριβώς όπως είπα, υπάρχει μια κατάσταση αναγέννησης, ανανέωσης. Τότε εσείς θα έχετε τη δυνατότητα μιας δεύτερης ευκαιρίας και τότε δεύτερης ευκαιρίας όχι μέσα στη δική σας τη σχέση, αλλά τη δυνατότητα μιας δεύτερης ευκαιρίας ακόμα και στη δική σας τη ζωή. Αυτές λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και φίλες, ήταν οι αισθηματικές ανατροπές για τις επόμενες 72 ώρες. Για μία ακόμα φορά καλωσορίζω όσους μπήκαν σήμερα για πρώτη φορά μέσα στο δικό μου κανάλι. Αν σας άρεσαν οι δικές μου ερμηνείες, μπορείτε να κάνετε εγγραφή, μπορείτε να κάνετε σχόλια, μπορείτε να κάνετε like και κοινοποιήσεις. Οι προβλέψεις αυτές, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι ασαφείς. Πρέπει να ξέρετε ότι η Ταρό έχει ένα μυστικό, ότι όσο πιο συγκεκριμένη είναι η ερώτηση την οποία θα υποβάλεις, τόσο πιο συγκεκριμένη θα είναι και η απάντηση την οποία θα πάρεις. Αν λοιπόν έχετε κάποιο πρόβλημα, ελάτε μαζί να βρούμε τη λύση επάνω στο θέμα που σας απασχολεί. Τα ραντεβού γίνονται είτε διαζώσεις στο δικό μου γραφείο Πάρου 15 στην Κυψέλη, είτε γίνονται εξ αποστάσεως διαμέσου Viber και σε ολόκληρο τον κόσμο. Μαθήματα Ταρό παραδίδω σε άτομα τα οποία είναι μόνο σοβαρά ενδιαφερόμενα. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για την παρακολούθησή σας.